κολυμβητές και τους ξέρουν, να δουν ωραίες κούρσες. Όπως είπαμε, το πρόγραμμα αύριο ξεκινάει από νωρίς για τα προκριματικά. Στις 6 ώρα θα ξεκινήσουν οι τελικοί. Αρκετά πλούσιο πρόγραμμα. Πάμε να δούμε τον τελευταίο τελικό, τους δύο τελευταίους τελικούς για τους άντρες. 100 μέτρα πρόστιο των ανδρών, λοιπόν, β' τελικός, με τον Χάβες από το Μεξικό στο 8, τον Κάρνο Μουράκη από τον Παναθηναϊκό στο 1, τον Γιουρτζίδη, τον Δανίλη Γιουρτζίδη από τον Ναυτικό Όμιλο Αλέξανδρος, το 2 ο Ζαλακώστας από τον Ηρακλή, τον νέο γυμναστικό σύλλογο Θεσσαλονίκης, τον Ζαβιτσάνο από την Ροή στο 6, τον Κικόπουλο από τον Παναθηναϊκό στο 3, βλέπετε τους κολυμβητές να βγαίνουν, και τους δύο Τούρκους που είναι στην 4η και στην 5η διαδρομή, τον Ηλιέμ και τον Ονούς, ο Ηλιέμ στο 4, ο Ονούς στο 5, και είναι οι δύο κολυμβητές που έχουν κάτω από 1,4, οι μοναδικοί κολυμβητές που έχουν κάτω από 1,4. Ο Ονούς έφηβος μάλιστα, μόλις 17 ετών, 19 ο Ηλιέμ. Τα μάτια μας και στον Γιουρτζίδη, στην 7η διαδρομή, στον Δανίλ Γιουρτζίδη. Εδώ το ρεκόρ αγώνων είναι 59-70, να έχουμε το νου μας όμως και στο όριο για την Σιγκαπούρη. 59-75 είναι το υψηλό όριο, το 1-0-0-0-5 το χαμηλό όριο. Εδώ είναι ο Γκικόπουλος στην 3η διαδρομή με το σκουφάκι του Παναθηναϊκού, όπως και ο Καρνομουράκης στο 1 ανήκει στον Παναθηναϊκό. Οι δύο κολυμβητές μαζί με τους υπόλοιπους ξεκίνησαν το πιο τεχνικό στυλ από όλα της κολύμβησης, το πρόστιο, με πολύ προσοχή από τους κριτές, γιατί είναι εύκολο να ακυρωθεί ένας κολυμβητής ανάλογα με το στυλ του. Βλέπουμε να ξεχωρίζει στο 2 ο Ζαλακώστας, αλλά και ο Γκικόπουλος πήγε πολύ καλά στο πρώτο 50, πέρασε πρώτος με 29-48. Δεύτερος έστριψε ο Ζαβιτσάνος από την 6η διαδρομή και πάμε για το φινάλε με τον Ήλιεμ, τον Τούρκο στην 4η διαδρομή, να τον καταδιώκει ο Γκικόπουλος από το 3, ενώ πολύ κοντά είναι και στην 5η διαδρομή ο Νούς. Ο Ήλιεμ θα τερματίσει στην πρώτη θέση με 1-0-2-74. Στην δεύτερη θέση ο Γκικόπουλος με 1-0-3-26 και στην τρίτη θέση ο Ονούς με 1-0-4-17. Είναι οι τρεις νικητές σε αυτό τον μικρό τελικό. Τέταρτος ο Ζαλακώστας 1-0-4-25. Πέμπτος ο Γιουρτζίδης με 1-4-28. Ίδιος χρόνος και για τον Ζαβιτσάνο στην πέμπτη θέση. Έβδομος ο Καρνομουράκης του Παναθηναϊκού 1-0-5-34 και 8ος ο Χάβες με 1-0-5-38. Αυτή είναι η τελική κατάταξη σε αυτόν τον δεύτερο τελικό, στα 100 μέτρα πρόστιο των ανδρών. Εδώ βλέπουμε τα highlights της στροφής στα 50 μέτρα, με τον Γκικόπουλο να στρίβει πρώτος, αλλά ο τερματισμός ήθελε τον Ήλιεμ, τον Κερέμ Ήλιεμ, τον 19χρονο Τούρκο κολυμβητή, να τερματίσει σε 1-0-2-74. Και τώρα θα περάσουμε στον μεγάλο τελικό. Εδώ βλέπουμε και την τελική κατάταξη του μικρού τελικού, όπως είπαμε, Κερέμ, Γκικόπουλος, Ονούς και Ζαλακώστας, Ζαβιτσάνος,